Καλησπέρα, παιδιά! Σήμερα είπα να παίξω λίγο PlayStation 3 και να παίξουμε το Dragon Ball Z Blast Limit. Συνήθως παίζω το Budokai 3 ή τα mods του, αλλά σήμερα λέω να το αλλάξω λίγο. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Και έχω την κάμερα σε ένα τρίποδο πάνω στο κρεβάτι, οπότε θα κουνιέται λίγο κάπως έτσι. Το φτιάξω λίγο. Νομίζω το Blast Limit ήταν το πρώτο Dragon Ball game που βγήκε για το PlayStation 3. Λογικά. Ναι, λογικά αυτό θα ήταν. Η ιστορία του είναι μέχρι το Cell Saga. Γιατί νομίζω ήταν σαν ρε παιδί μου, σαν remake ή reboot για το Dragon Ball Budokai το 1. Και δεν τα πήγε καλά το παιχνίδι. Και οπότε δεν συνεχίστηκε. Δεν βλέπω την τύφλα μου. Ωραία. Πάμε ένα versus. Πρέπει να θυμηθώ και τα κουμπιά κιόλας. Play every CPU, ok. Έχουμε τον Goku, τον Krillin, τον Piccolo, τον Gohan, το μικρό, τον Tin Gohan, τον Tien, τον Yamcha, τον Raditz, τον Gagura που περνάει απέναντι από το σπίτι μου, τον Saibaman, τον Nappa, τον Vegeta, τον Captain Ginyu, τον Riku, Frieza, Trunks, Android 17 και 18, Cell, Broly σαν extra και Bardock. Αυτοί είναι όλοι οι χαρακτήρες του game. Όλοι μπορούν να πάνε μέχρι Super Saiyan εκτός από τον Son Gohan που μπορεί να πάει και Super Saiyan 2. Οπότε θα πάρουμε τον Goku. Γιατί μπορώ. Διάλεξε την ultimate του. Spirit Bomb. Μπα. Ναι, άντε πάμε Spirit Bomb. Θέλει support. Οκ, θα πάρουμε τον Gohan. Για προστασία και για partner support. Ξέρω. Ναι, οκ. Εναντίον πιανού, πάμε τον Broly. Είμαι ο Broly. Τον έχω πολύ μεγάλο. Και θα πάρει support τον Bardock. Γιατί ο πατέρας πρέπει να σε βαράει. Αστείο. Οκ. Δεν ξέρω τι βάζω, αλλά οκ. Ωραία, πάμε στο... ξέρω. Θέλετε mountains. Αμπά, lame. Αυτό είναι ωραίο. Health, βάλτε όλα full. Full. Time limit με τίποτα. Rounds. Τρεις γύρους είναι fair. Opening ending cutscenes. Yep. Το CPU πώς το αλλάζω. Rounds 3. Para confirm. Ορίστε. Full. CPU defense. Βάλτε το εδώ, ξέρω εγώ. Εδώ. Πού να η μέση μου. Πάμε. Οι Dragon Balls. Με αυτές μπορείς να κάνεις μια ευχή. Ή 3 καμιά φορά. 3, όχι 3. Γάμο το δεν βλέπετε με την κάμερα. Κάτσε να το φτιάξω. Το focus. Πρέπει να κλείσω τα φωτά. Θα κλείσω τα φώτα λίγο. Ωραία. Για πάμε. Με βάρεσες στο μάχη. Πώς τόλμησες. Όλα για μόνο μαγεία. Αρπατά. Κάτσε, πώς παίζω. Περίμενε μπρο, περίμενε. Κάτσε μπρο, περίμενε. Κάτσε βρε γάμο το... Κάτσε βρε σου λέω, περίμενε βρε. Σοφά λόγια από τον Broly. Σιγά βρε. Κατούρα. Όπα, κάτσε δεν θυμάμαι τα πουλιά. Περίμενε. Πώς είχα φόρτωνο του εκεί. Κάτσε. Γαμώ το... Ναι, εδώ είμαι, σκάσε. Κάτσε, το έχω. Δεν το έχω. Να σου γα... Ρε, πώς μεταμορφώνουμε. Ωραία, αυτό ήθελα να κάνω, σίγουρα. Πώς μεταμορφώνεσαι, πώς. Έτσι. Το ξανά πες. Κατάλαβα την πρώτη φορά. Μας γάμισε ο Broly. Κάτσε. Πώς φορτώνω εδώ εκεί.
Τι ξέχασα. Περίμενε. Οκ, δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι ρε, να είσαι καλά, τώρα θυμηθήκες. Κάτσε, περίμενε. Γάμο του. Super Saiyan, πάμε. Δεν ήθελα αυτό να κάνω, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Να σου. Έλα, το έχουμε. Δεν το έχω καθόλου σήμερα. Να. Όπα, ηρέμησε. Ναι, πώς κάνω όμως την Ultimate. Ωραία, Ultimate πώς την κάνουμε. Τώρα μόνο κάνουμε χαμεχάδα κάνω, το βλέπω. Αυτό θα πόνεσαι. Thank you. Ευχαριστώ για το support. Μπορείς να το κάνεις, θέλω ξύλο. Μπορείς να το κάνεις. Θα παρακολουθώ από μακριά. Έλα. Τι είναι πάλι. Έλα, ναι, εντάξει, κατάλαβα. Το κατάλαβα την πρώτη φορά, ναι, μπράβο. Μπράβο, ναι. Ωραία, ναι, μπράβο. Ωραίο, μυς, ναι, wow, πλάτσα. Πάμε τώρα. Ένα σουγα. Ο Γκόχαν πού είναι? Μ' αρέσει που τον είχα για support. Κολόπεδο. Μήπως πρέπει να το κρατήσω πιο πολύ. Βρε γάμο του με τον Κακαρότ. Κάτσε να δοκιμάσω κάτι. Όχι, δεν είναι αυτό. Όχι, δεν έχω ιδέα τι κάνω. Μήπως πρέπει να κάνω συνδυασμό κουμπιών. Ναι, αυτό θέλω να κάνω, βρε flex. Μ' αρέσει, μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο, θα τα θυμηθώ όλα. Σίγουρα, 100%. Εντάξει, τώρα απλά φλεξάρει. Τώρα απλά κάνεις flex, έλα. Έλα ρε, θυμήθηκες. You can do it, ωραία, να είσαι καλά. Οκ. Αυτό ήτανε. Η υπόλοιπη βοήθεια από τον Gohan. Να είσαι καλά, you can do it. Κάτω, κάτι με το κουμπιά έκανα. Κάτω, νομίζω, κάτω ο μικρόν. Κάτω τετράγωνο, όχι. Ναι ρε, αφού έχω σπίτι μου νομίζω, δεν μπορώ να κάνω το ultimate. Μόνο όταν είμαι σε κανονική μορφή. Μας διάλυσε. Και πονάει και η μέση μου γιατί είμαι ανάποδα. Ναι, over here, αλλά τρώμε ξύλο. Goku. Σφάγαμε. Ειδοποίηση στο Facebook. Όχι, δεν ενδιαφέρουμε, ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε αργότερα. Αστεία μου, κανείς δεν είναι. Δεν νοιάζεται κανείς για μένα. Ναι, έλα, τώρα θυμήθηκε. Τώρα στο τέλος, τώρα θυμήθηκε. Να είσαι καλά, ρε. Ναι, wow, τεράστια διαφορά. Έλα. Τέλεια. Τον άφησα να με κερδίσει φυσικά. Γιατί δεν θέλω να φέρουμε πόσο καλός είμαι. Σκάσε μωρή και Κακαρότ 5 φορές. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε,
Δεν ξέρω βασικά αν σας άρεσε. Κάντε μια γραφή, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, τα λέμε. Πώς το κάνεις αυτό, το ξέχασα. Πες μου θα νικήσεις τώρα, με ένα HP. Πες μου θα νικήσεις. Όμοι. Τέλεια.